έκανα αυτή την εισαγωγή. Γιατί οποιοδήποτε άνθρωπος άνω των 30 ακούγοντας τη λέξη πίκο, τι σκέφτεται? Τον Μπίκο Απίκο φυσικά, τον αγαπημένο μας καταπληκτικό δαιμόνιο δημοσιογράφο της Φρουτοπίας. Το ίδιο δαιμόνια είναι και αυτή εδώ η μικρούλα συσκευούλα, την οποία θα δούμε αναλυτικότατα. Πραγματικά δεν έχει ούτε ένα ψεγάδι. Θα σας τα πω όλα αναλυτικά και να αρχίσουμε από κοντινά. Όχι, ας μην αρχίσουμε από κοντινά. Πίκο, για όσους δεν είναι γλωσσομαθείς, σημαίνει μικρούτσικο σαν τον Ανδρέα. Τόσο μικρούτσικο που έπρεπε να βάλουν εδώ πέρα αυτό το ωραίο κουμπωματάκι που εμένα μου θυμίζει φλασκή για ουίσκι και πάρα πολύ μ' αρέσει. Βάλαν αυτό διότι μία μπαταρία σαν αυτή που πρέπει να βάλεις μέσα για να λειτουργήσει δεν χωράει. Είναι τόσο μικρούλικο. Βλέπετε, είναι just στο ύψος της μπαταρίας. Βάζουμε λοιπόν αυτό εδώ, βάζουμε εδώ πέρα και το κουμπωματάκι του. Του παίρνουμε και το αγαπημένο του το τέρι, τον Melo 3 Mini, και είναι πάρα πολύ ευτυχισμένα συγκριτικά με το δικό μου το μωρό, το Evic VTC Mini, που ξέρετε τι αδυναμία του έχω. Κοιτάξτε πόσο μικρούτσικο είναι. Σε ένα αντρικό χέρι δηλαδή εξαφανίζεται εντελώς. Στο δικό μου όχι, αλλά σε ένα αντρικό χέρι εξαφανίζεται σχεδόν τελείως. Έχει αναβάθμιση λογισμικού φυσικά. Έχει λειτουργία. Bypass, VAT κανονικά. TCR, όπου TCR σημαίνει Temperature Coefficient of Resistance, και μου δίνει 3 επιλογές μνήμης, M1, M2, M3, κατά τις οποίες μπορώ να ρυθμίσω επακριβώς το σύρμα που θα χρησιμοποιήσω στη θερμοκρασία που θέλω για να έχω ακριβώς τα αποτελέσματα που θέλω. Λεπτομέρειες για το TCR θα πούμε κάποια άλλη στιγμή σε ένα άλλο βίντεο, γιατί δεν μας παίρνει τώρα. Και TC 3 επιλογές. Νικέλιο, τιτάνιο και SS. Μα είναι δυνατόν να είναι την κεφαλή SS. Πάμε σε κοντινά, συγχυριστικά. Κρατάω στο χέρια μου το κουτί του Πίκο. Μου εξηγεί εδώ πέρα η καημένη η Leaf. Μου λέει, κορίτσι μου, δεν το έβγαλα από το Πίκο Απίκο. Preferable, innovative, compact, outstanding. Αυτά είναι τα αρχικά του Πίκο. Και ανοίγω το κουτί. Κάτσε, πηγαίνω και λιγάκι πίσω πρώτα. Τσεκάρω τι μου λέει εδώ πέρα, τι συμπεριλαμβάνει μέσα, το iStick, ένα USB και το manual, και πάντα scratch and check, δεν το ξεχνάω για να είμαι βέβαιος ότι αυτό που πήρα είναι αυτό που ήθελα. Αυτό είναι το καταπληκτικό του φούξια, δεν το συζητάω δηλαδή, κορίτσια. Και βρίσκω μέσα έναν φορτιστή και το manual μου. Πάρα πολύ ωραία. Το Πίκο έχει 70 μόλις χιλιοστά ύψος. Έχει 45 χιλιοστά πλάτος και 22 χιλιοστά πάχος. Melo 3 τον Mini, που θέλω να σας πω και αυτού μια στιγμή τα χαρακτηριστικά του πριν πάω σε γενικό. Έχει ύψος 55 χιλιοστά, έχει διάμετρο 22 χιλιοστά και χωρητικότητα 2 ml υγρού, και είναι φυσικά από ανοξίδωτο ατσάλι. Πριν ανάψω το μοντάκι, θέλω να σας δείξω για τους πολύ προχωρημένους χρήστες που λειτουργούν το TCR, πατώντας το κουμπί άτμισης και το πάνω κουμπί συνεχόμενα με το μοντάκι μου κλειστό. Πηγαίνω κατευθείαν, πατάω συνεχόμενα, πηγαίνω κατευθείαν στις μνήμες του TCR, έτσι. M1, M2, M3. Πατώντας προς τα πάνω, πηγαίνω στο M1, M2, M3. Όταν είμαι στο M1, πατώντας μία φορά το κουμπί άτμισης, με φέρνει εδώ στα νούμερα, τα οποία ανεβοκατεβάζω με το πάνω και με το κάτω κουμπί και ρυθμίζω αντιστοίχως θερμοκρασίες και αντιστάσεις. Εδώ λοιπόν που είμαι, 1, 2, 3, 4, 5... με πάει κατευθείαν στα watt. 1, 2, 3, 4, 5, η συσκευή απενεργοποιείται. Αυτό είναι το κουμπί άτμισης, από το οποίο ανάβει όπως όλες τις συσκευές ηλεκτρονικού τσιγάρου από καταβολής κόσμου. 1, 2, 3, 4, 5. Και ξέχασα να σας πω ότι εδώ από κάτω έχει τα κουμπιά ρύθμισης, συν και πλην, πάρα πολύ ωραία κουμπάκια, διακριτικότατα. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να πατηθούν όταν το έχω κάτω, γιατί είναι μέσα στη συσκευή, όπως βλέπετε. Και με βοηθάνε να κάνω όλες μου τις ρυθμίσεις. 1, 2, 3 κλικς, μπαίνω στις ρυθμίσεις. Έχω το wattage, temperature control M3, temperature control M2, temperature control M1, SS, T, NI και bypass mode. Έχω πάρα πολλές επιλογές όπως βλέπετε. Έστω λοιπόν ότι θέλουμε να κάνουμε έλεγχο θερμοκρασίας με κεφαλή τιτανίου. Ερχόμαστε εδώ, μας δείχνει την οθόνη, θα κατέβω λιγάκι θερμοκρασία.
Με το κουμπί άτμισης και με το up, με το πάνω κουμπί, κλειδώνω την αντίστασή μου και πατώντας τα ξανά την ξεκλειδώνω. Βλέπετε τη μικρή κλειδαριά, ελπίζω να φαίνεται από την οθόνη η μικρή κλειδαριά. Κουμπί άτμισης και πάνω κουμπί ταυτόχρονα κλειδώνω την κεφαλή μου και πατώντας ξανά τα ίδια πράγματα, κουμπί άτμισης και το up, την ξεκλειδώνω και πατώντας μόνο το up and down μπορώ να παίξω με τις θερμοκρασίες. Τρέχουν αρκετά γρήγορα, από ό,τι βλέπετε, πάρα πολύ γρήγορα. Αυτή τη στιγμή είμαι στη Fahrenheit θερμοκρασία. Και έτσι ανεβοκατεβάζω, πήγα στους Κελσίου. Έτσι λοιπόν ανεβοκατεβάζω τη θερμοκρασία και έτσι κλειδώνω την αντίστασή μου. Με 1, 2, 3 κλικς θα ξαναπάω στα watt και θα δω πως άλλα θαυμαστά πράγματα μπορώ να κάνω. Με το κουμπί άτμισης και με το κάτω κουμπί βεβαίως έχω το stealth on και off. Τώρα μπορώ να ατμίζω χωρίς να φαίνεται η οθόνη μου και ξαναπατώντας τα είμαι στο stealth off. Είναι πάρα πολύ εύκολη η λειτουργία του, γενικά είναι πάρα πολύ απλή. Πατώντας τα δύο κάτω κουμπιά ταυτόχρονα, το συν και το πλην, κλειδώνω και ξεκλειδώνω τις λειτουργίες μου για να μην κινδυνεύω μέσα σε μια τσάντα, μέσα σε μια τσέπη να αλλάξουν οι λειτουργίες. Lock, unlock. Όπως σας είπα, δέχεται αναβάθμιση του λογισμικού του. Και νομίζω ότι αυτά ήταν τα βασικά που ήθελα να σας πω. Σας έδειξα πώς να κλειδώνετε την αντίστασή σας στο temperature control. Μην ξεχνάτε να ξεκινάτε πάντοτε από χαμηλές θερμοκρασίες όταν κλειδώνετε μια αντίσταση. Και μην ξεχνάτε ποτέ να χρησιμοποιείτε τις αντίστοιχες αντιστάσεις στο αντίστοιχο mode για να μην έχετε άσχημα αποτελέσματα. Νομίζω ότι αυτά είναι υπεραρκετά τα κοντινά. Και πάμε επιτέλους να δούμε πώς ατμίζει. Αυτή η μικρή και θαυματουργή συσκευή δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από ένα πάρα πολύ μεγαλύτερο mode. Watt, bypass, TCR, τρεις διαφορετικές temperature control λειτουργίες. Έχει φυσικά το προστατευτικό όταν ξεπεράσουμε τα 10 δευτερόλεπτα της τζούρας, σταματάει αυτόματα. Έχει φυσικά τον έλεγχο της θερμοκρασίας. Μας ενημερώνει για το πότε η κεφαλή που έχουμε βάλει μέσα είναι χαμηλότερη από όσο μπορεί να αντέξει αναλόγως σε ποιο mode βρισκόμαστε. Αν δηλαδή βάλουμε 0,05 σε TC mode, μας λέει δεν θα μπορέσω. Και αντιστοίχως, σε όλα τα modes το κάνει αυτό. Με έχει εντυπωσιάσει, είναι upgradable που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτή τη στιγμή είναι στα 75W σε αυτή τη version του. Μας ενημερώνει για όλα. Πάμε να το ατμίσουμε επιτέλους. Ξέρω ότι αυτό περιμένετε τόση ώρα. Πάμε να δείτε παραγωγή ατόμου. Ο Μέλο σε όλες του τις version, μεγάλος, μικρός, 3, 2, 1, σε όλες του τις version, για μένα είναι έντονος ατμοποιητής, είναι πάρα πολύ δυνατός ατμοποιητής, δεν πρόκειται να σας αφήσει παραπονεμένους και απογοητευμένους σε καμία περίπτωση. Εγώ έχω πάντα το airflow μου τελείως ανοιχτό, το airflow του είναι εδώ, δεν σας το έδειξα πριν αυτό, το airflow του είναι εδώ, γυρίζει. Ένα υπέροχο αμοντάκι, πραγματικά, πάρα πολύ κομψό, σε πάρα πολλά χρώματα επίσης, τα οποία θα τα δείτε και δεν θα το πιστεύετε. Έχω εδώ 7 διαφορετικά κουτιά. Πίκο για όλα τα γούστα. Νομίζω ότι είναι το επόμενο τρελό hip της Alter Ego αυτό. Ήδη φεύγει σαν τρελό. Αναβαθμιστείτε. Σας φιλώ πάρα πολύ, θα σας δούμε πάρα πολύ σύντομα. Μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe, comment, like, share, τα πάντα. Και θα σας δούμε πάρα πολύ σύντομα. Είναι μία, μόνο μία, η ονειρεμένη φρουτοπία. Ξέχασα να σας πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ο Melo 3 έρχεται μαζί με αυτά τα υπέροχα λαστιχάκια, τα οποία μου επιτρέπουν να αλλάζω τον ατμοποιητή μου ανάλογα με το χρώμα του μοντεκίου, το οποίο θα αγοράσω. Οπότε, άμα θέλω να πάρω το φούξια, δεν υπάρχει λόγος να αγχώνομαι ότι αυτός θα είναι μαύρος, γιατί θα γίνει και αυτός φούξια. Καθώς και λευκός.